μεγάλο. Συγχαρητήρια, πρόεδρε. Τσίμπα, για σένα και μόνο. Πάμε. Τι να σου πένα. Θα παίξει την εισαγωγή, περίμενε, να ξέρουμε. Και πολύ πίσω πρέπει να το λέει. Όχι. Λέω εύκολα σε Μπράβο. Είπα και τα λόγια. Θα αρχίσει. Συνθέσατε. Λέω εύκολα σ' αγαπώ, μα ποτέ μου δεν τα πιστεύω. Είμαι παιδί ρομαντικό. Μπράβο. Το διακίζω, το καταστρέφω. Το κάνει μέσα μου ο πειρασμός. Να νύχτα στο ρυθμό του το ρεύω. Νιώθω αδύναμος τροτός. Στα ring της μόναξ να σκάρω παλεύω. Δεν είμαι εγώ, δεν είμαι εγώ. Ο μολυσμένος σου στρατιώτης. Δεν είμαι εγώ, δεν είμαι εγώ. Αυτός που έψαχνες να βρεις. Είμαι απλά ένας ακόμα Δον Κιχώτης που ζει στον κόσμο του. Και να τον νιώσεις δεν μπορείς. Σε πολιτείες από καπνό περιπλανιέμαι κάθε βράδυ. Αυτό εξόριστος να ζω σε ένα τέλος Σκοτάδι. κουραστικά νευροειδώ. Ανάμεσα στο ψέμα την αλήθεια παρέθηκα να πρωταγωνιστώ. Μια ζωή σε παραμύθια. Δεν είμαι εγώ, Δεν είμαι εγώ. Όλοι μαζί. ο μολυμένιος σου στρατιώτης. Δεν είμαι εγώ, δεν είμαι εγώ. Αυτό που έψαχνες να βρεις. Είμαι Έλα, απλά, Μαρίζα μου. είμαι Μαρίζα. απλά ένας ακόμα Δον Κιχώτης που ζει στον κόσμο του. Και να το νιώσεις δεν μπορείς. Μπράβο. Δεν είμαι εγώ, δεν είμαι εγώ. Ο μολυμένιος σου στρατιώτης. Δεν είμαι εγώ, δεν είμαι εγώ. Αυτό που έψαχνες να βρεις. Είμαι απλά ένας ακόμα Δον Κιχώτης που ζει στον κόσμο του. Και να το νιώσεις δεν μπορείς. Έλα, αδελφή Κατσάπα. Πάρα πολύ ωραία. Μπράβο, παιδιά. Εξαιρετική. Έλεος. Στις κιθάρες, Στα- Γιώργος Βεργέτης, Γιώργος Φυρής. Με έβρισε τώρα. Ορφέος με... Εξαφανίστηκε. Μελίσσα, πώς λάθεψες. Τον αδερφό του. Κυρία, τον Βεργέτη τον αδερφό του ξέρω. Σαν το Βασίλη που το λέω Χρήστο. Μετά, στο βίντεο κλιπ Μέλισσα Μερτικά, στο τραγούδι Έλα, Ζόρος ο Μουστακή. Γιώργος Μαντάς. Μαντάς και Στη φωτογραφία η Μαρίζα Τσόντα. Φωτογραφίες. Και στο βίντεο κλιπ μαζί μου Μασκότ της ομάδας. Αλέξης Ιωάννου. ο Κύπριος. Να μας πει ένα κυπριακό, δώσε. Και που λέτε προμονές πήγαν προμονές στην Κύπρο. Τι να σας πω, ήταν μια φανταστική εμπειρία. Είχα πάει στον Γάσι πήρα του τον Αμποέλ. Και κερδίσαμε 5-0, ήταν η καταβλητική εμπειρία. Είχαμε τρελαθεί εκεί στην Εξένδρα. Δεν έχει καμία Θα σου πω, με τον βίντεο. Είναι τα τι πουλαλής. πιστεύει, μιλάω. Τι έχεις να πεις για τον Δον Κιχώτη και πώς είδες το βίντεο μας. Ήταν ένα καταπληκτικό βίντεο, μια τρομερή οργάνωση. Με δύο κιθάρες πολύ συγχρονισμένα, μια υπέροχη φωνή από τον Μαντά. Η στήριξη από την Μελίσσα και ο φωτογράφος φυσικά τράβησε πολύ ωραίες φωτογραφίες. Τι να πω, δεν έχουν Για πραγματικά εσένα. λόγια. Η συμμετοχή σου πώς φάνηκε. Από τον πύργο Ηλίας για το
17ο Λίγκα. Σίγκελάκης, Άγγελάκης. Θόδωρος, Να Άνδρεας. δεις Σίγκελάκης. Όχι, αυτό είναι δικό μου. Πες το, πες το. Γεώργιος Σπυράκης. Πες το. Όχι Σφυράκης. Πες το λίγο αυτό, πες το. Γεώργιος. Για το... Από τον πύργο Ηλίας, για το 17ο Γέλ, Γεώργιος Σφύρης. Θόδωρος, Άνδρεας, Σίγκελάκης. Για το Mega Channel. Πάμε να κοιμηθούμε τώρα γιατί είμαστε πτώματα. Λοιπόν, πατάτε ξανά το κόκκινο για να κλείσει. Το την τέλει τσαβάνο. Είδες.